προβλήματα μπορεί να μην αφορούν άμεσα τον χώρο, αλλά αυτοί που έχουν πολιτική σκέψη να πιάσουν το οικοδομούμενο. Σε κάποια φάση η κυβέρνηση της Κύπρου θεώρησε ότι για να λύσει το κυπριακό όσο αφορά τους εγκλωβισμένους ήταν καλό να δώσει χρήματα για να φύγουν. Είναι ένας τρόπος επίλυσης των προβλημάτων που είχαν εγκλωβισμένοι. Άρα παρακάλεσε τους εγκλωβισμένους να έρθουν στις ελεύθερες περιοχές, τους έδινε μάλιστα χρήματα για να έρθουν. Οι πρώτοι μπήκαν σε αυτό το πλαίσιο. Εδώ πάλι έχει ενδιαφέρον, γιατί όσοι τα παρακολουθούν αυτά, όσο ήταν στα κατεχόμενα, οι εγκλωβισμένοι και τα παιδιά ήταν σε σχολείο αμιγώς ελληνικό. Όταν τους έφεραν σε ελεύθερες περιοχές, ξαφνικά τα παιδιά βρέθηκαν με τουρκάκια. Ήταν πολύ παράξενο για τα μικρά παιδιά να έχουν ζήσει τόσα χρόνια απομονωμένα, καταπιεσμένα, και όταν τους εξηγούν ότι τελικά τώρα είναι ελεύθερα, να είναι με τα παιδιά των ανθρώπων που τους καταπίεζαν. Βέβαια, καλό είναι για την ανθρωπότητα, γιατί τα παιδιά δεν φταίνουν σε τίποτα. Στη συνέχεια, ενώ είχαν μια μεγάλη άπλα σε κατεχόμενα, όσο αφορά τον χώρο, ακόμα και αν ήταν φτωχοί, εδώ τους έδιναν χρήματα, αλλά τους έβαζαν, θυμάμαι χαρακτηριστικά τον Ιωσήφ που έχει 6 παιδιά, τους έβαζαν σε ένα διάρρη. Δεν ξέρω αν έχετε μπει ποτέ σε ένα διάρρη με άντρα, γυναίκα και 6 παιδιά, νομίζω ότι μπορεί να καταλάβετε για να το απολαύσετε. Και αυτό τους έλεγαν λοιπόν ότι τώρα βρίσκονται στις ελεύθερες περιοχές. Λες, το λύσαμε. Σε αυτή την προσπάθεια είχαμε τότε φτιάξει το Ίδρυμα Αθλητισμός. Εμείς επειδή καταλάβαμε ότι υπάρχει αυτό το θέμα και στο ενδιάμεσο ο Τεμιτάς είχε πει ότι όταν θα κατεβούμε κάτω από 5 παιδιά στο δημοτικό θα κλείσουμε και το δημοτικό. Το γυμνάσιο και το λύκειο είχε κλείσει από το 1976. Άρα δυσκολευτήκαμε. Στο τέλος έμειναν 2 παιδιά για το γυμνάσιο και λύκειο. Άρα τους κάναμε μαθήματα στο σπίτι τους. Είχαμε 17 καθηγητές που πηγαίνουν, ερχόντουσαν από τις ελεύθερες περιοχές στα κατεχόμενα για να κάνουν μαθήματα σε 2 παιδιά. Αν έφευγαν αυτά τα 2 παιδιά, είχε κλείσει όλο το θέμα. Μετά, όταν κατάλαβαν οι άλλοι εγκλωβισμένοι ότι αυτοί οι καθηγητές είναι τρελοί και ότι δεν πρόκειται να σταματήσουν ούτε με 1 παιδί, επέστρεψαν. Γιατί η ζωή τους στις ελεύθερες περιοχές ήταν χάλια, γιατί είχαν χάσει βέβαια τα πάντα, ακόμα και τη μνήμη τους. Και ουσιαστικά τι κάναμε, τους δίναμε ταυτόχρονα, αυτοί που επέστρεφαν, που αποφάσισαν να επιστρέφουν, τους δίναμε περισσότερα χρήματα για να μείνουν παρά για να φύγουν. Εφόσον το είχαν αποφασίσει όμως, όχι πριν. Στη συνέχεια, μετά από 11 χρόνια, το σχολείο έχει καμιά 50 μαθητές, που είναι βέβαια όλοι εγκλωβισμένοι. Δεν έχει κλείσει ούτε το δημοτικό, έχει ανοίξει το γυμνάσιο, έχει ανοίξει το λύκειο. Και αυτοί οι άνθρωποι παλεύουν και συνεχίζουν. Θα μπορούσε αυτό το τέλος να ήταν διαφορετικό και να ήταν, δεν υπάρχει πια κανένας εγκλωβισμένος στα κατεχόμενα. Κατά συνέπεια δεν υπάρχει καμία πια καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Κατά συνέπεια να διεκδικήσουμε τι. Για όσους δεν καταλαβαίνουν αυτή τη διαφορά, φανταστείτε αν ξαφνικά στην Κωνσταντινούπολη 1900 άτομα που είναι ακόμα Έλληνες, τους λέγαμε, άμα σας δώσουμε χρήματα, ελάτε και τέλειωσε τα προβλήματα με αυτά, δεν έχετε πρόβλημα. Σας δίνω αυτό το παράδειγμα για να καταλάβετε ότι έπαιξαν αυτόν τον ρόλο άνθρωποι που ήταν στη σύνταξη, άνθρωποι που ήταν εκτός τομέα, γιατί όταν επιλέξαμε τους καθηγητές, δεν επιλέξαμε βέβαια καθηγητές από το δημόσιο, γιατί θα δεχόντουσαν πιέσεις για να μην κάνουν το μάθημα.
Άρα πήραμε ανθρώπους που δεν ήταν πια εν ενεργεία ή, για το μάθημα πληροφορικής να καταλάβετε, πήραμε ένα πληροφορικάριο που δεν έχει καμία σχέση με εκπαίδευση και έκανε ως μηχανικός τα μαθήματα. Σιγά σιγά αντικαταστάθηκαν αυτά τα άτομα από ανθρώπους της εκπαίδευσης, οι οποίοι επίσημα έκαναν τα μαθήματα στις ελεύθερες περιοχές και ανεπίσημα τα έκαναν στο Ριζοκάρπασο. Μετά αυτοί αντικαταστάθηκαν από ανθρώπους που είναι στο Ριζοκάρπασο και είναι αποδεκτοί από την Κυπριακή κυβέρνηση. Στη συνέχεια είχαμε βέβαια και τους σχολικούς συμβούλους, εκεί πέρα οι υπερθεωρητές, οι οποίοι απέδειξαν ότι το επίπεδο των μαθητών εκεί είναι ακριβώς το ανάλογο από αυτό που έχουμε στις ελεύθερες περιοχές, κατά συνέπεια μπορεί να συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια και έτσι έγινε. Θέλω να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Είμαστε σε μια χώρα που παίζουμε τάβλη και όμως στις 25 Απριλίου 2014 με υπουργική απόφαση το ΣΚΑΚΙ μπήκε στο Δημοτικό. Αυτό, αν μερικοί από εσάς δεν το ξέρουν, ούτε τώρα δεν το πιστεύω. Γιατί φαίνεται εντελώς αδιανόητο για ελληνικά δεδομένα. Για να συνηγορήσω με μια σκέψη που έλεγε ο φίλος μου, οι επαναστατικές κινήσεις δεν γίνονται απαραίτητα με το αίμα. Γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι αν ολόκληρος ο ελληνικός λαός σε επίπεδο δημοτικού μάθει το ΣΚΑΚΙ, δεν ξέρω αν μπορείτε να προβλέψετε τι σημαίνει σε 12 χρόνια. Γιατί προσέξτε, δεν είναι για να γίνουν σκακιστές, μην μπερδευτείτε, ούτε πρωταθλητές στο ΣΚΑΚΙ, μπορεί μερικοί να γίνουν. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ανάπτυξη της σκέψης του παιδιού και σε επίπεδο στρατηγικής, γιατί βέβαια στην ζωή μας, και νομίζω ότι είναι και το θέμα μας, βλέπετε ότι σιγά σιγά έχουμε με μια πλάγια επίθεση, το θέμα της στρατηγικής. Δηλαδή, ποιες είναι οι στρατηγικές αποφάσεις που παίρνω για να καθορίσω μια πορεία. Γιατί στο κάτω της γραφής είμαστε μόνο μια σειρά από όχι. Συχνά νομίζουμε ότι είμαστε μια σειρά από ναι, είναι λάθος. Γιατί οι περισσότεροι από εμάς λένε ναι, κάπου μας πιάνει το φιλότιμο και λέμε όχι. Και εκεί πέρα αυτή η σειρά από αυτά τα όχι καθορίζουν μια πορεία ζωής. Άρα μην το βλέπετε το όχι ως αρνητικό στοιχείο, το λέω με την έννοια ότι όταν είναι όλοι καθιστοί, είναι δύσκολο να σηκωθείς. Αλλά ρίχνουμε το όχι, Θανάση για σήκω. Ωραία, κάτσε έτσι. Τώρα τον βλέπετε, δηλαδή. Ξέρετε, υπάρχουν χώρες που μόνο και μόνο που να κάθεται, κάτσε, είναι το καλό που έχουμε στην Ελλάδα είναι κάτσε όρθιος. Το πρέπει να το σκεφτείς να το κάνεις. Λοιπόν, σε μερικές χώρες μόνο και μόνο αυτό που κάνει τώρα είναι ήδη απαγορευμένο. Το ξέρεις να όχι. Δεν το ξέρεις. Τώρα μπορείς να καθίσεις τώρα που το έμαθες. Θα δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Σε κάποια φάση μου είπαν να κάνω μια διάρρηξη με τη Διεθνή Αμνηστία, με την οποία έχω καλές σχέσεις, γιατί ήμουν και μέλος και γραμματέας εδώ. Να κάνουμε μια διάρρηξη για την ελεύθερη παιδεία. Υπονοούσαν βέβαια αν μπορούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε μαθήματα στα κατεχόμενα. Και τους λέω ωραία. Όπως λέει ο Παντελής, σε 3 δευτερόλεπτα και μου λένε στη Λευκοσία. Λέμε στη Λευκοσία δεν έχουμε ιδέα. Ποιο είναι το θέμα. Λέω στο Ριζοκάρπος. Όχι, στο Ριζοκάρπος, εμείς δεν πάμε. Δηλαδή πάνω κάτω είναι σαν να είναι ο Θανάσης και λέει είναι πολύ καλό να αντιστέκονται μερικοί και να σηκώνονται. Αλλά όχι να το κάνω εγώ. Το κάνουν μια άλλη. Τελικά τους είπα ότι δεν αξίζεται να είστε στην Διεθνή Αμνηστία. Εσείς. Γιατί στην πραγματικότητα εκφρίζεται τον θεσμό.
άμα δεν έχεις τα κότσα να το υποστηρίξεις, τότε μην το κάνεις, μην μας θες να το κάνεις. Πες ότι και εσύ δίνεις κάπου χρήματα και μια χαρά είναι. Είναι το ίδιο με εσάς, είναι μερικοί που θέλουν να μπουν στο χειρουργείο, όταν μπαίνουν λες ευτυχώς που δεν πήγε. Δεν έπρεπε να πει, αλλά μπορεί να πείτε θα υποστήριξω ας πούμε το νοσοκομείο, αλλά μην μπει στο χειρουργείο, δεν πειράζει. Μπορεί και να μπει, αλλά ως θύμα. Συμβαίνει σε όλους. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη να είσαι όρθιος. Γιατί αυτός που είναι όρθιος πρέπει να κάνει πια κάποια δουλειά. Αλλά φανταστείτε τώρα, δεν είναι γιατρός και υποστήμη του. Εντάξει, συμβαίνει σε όλους, έτσι δεν είναι. Αλλά δεν το περιμένουμε εκείνη τη στιγμή από αυτό. Γιατί να το κάνει και αυτός, τότε θα είναι όλοι λιπόθυμοι. Και ο αρχινοσυλλευτής θα έρχεται το φορείο να τους φέρει. Άρα, με την Ελλάδα, τα πράγματα πώς είναι. Το ενδιαφέρον με την Ελλάδα είναι ότι οι Έλληνες δεν ξέρουν τι είναι η Ελλάδα. Άρα να το θέσω αλλιώς. Ας πούμε ότι είμαστε ξένοι ξαφνικά και σκεφτόμαστε για την Ελλάδα ότι δεν είναι καλά τοποθετημένοι. Άρα λέω, τώρα έρχεται ο Θεός, μας βοηθάει και λέω ότι μπορεί να τη μετακινήσει στην Ελλάδα. Εντάξει, για να κρατήσει το ίδιο σπίτι σου, την γερμάνα σου, τις ίδιες σπίτες όταν πας στο εξωτερικό. Και μπορεί να τη μετακινήσει. Και λες, ωραία, μπορεί να μου πείτε πού θα τη βάζατε. Το ιδανικό είναι να την βάζατε εκεί που θέλετε να πάτε. Έχω χάσει τα κλειδιά μου. Πού να τα έχω χάσει? Εκεί που θα τα βρεις. Άρα εδώ λοιπόν λέω, ας πούμε, θέλω να πάω στο εξωτερικό, αλλά θέλω να μην τα χάσω όλα. Αλλά αν μπορούσα να μεταφέρω την Ελλάδα εκεί πέρα και να έχω τα καλά του εξωτερικού, θα είχα και την Ελλάδα χωρίς να έχω τα προβλήματά της. Άρα λέω λοιπόν, πού θα την μετακομίζαμε την Ελλάδα. Ποιος από εσάς θα ήθελε να βγάλει την Ελλάδα από τη Μεσόγειο. Επειδή είναι λίγο βαριά η Ελλάδα, γιατί έχει πολλά νησιά, αγώνες γραμμές και αυτά, τα βγάζουμε τα νησιά και παίρνουμε μόνο το χοντρό κομμάτι, γιατί είναι πιο εύκολο. Άρα αφήστε τα νησιά. Ούτως ώστε όλα προβλήματα μας παρέχουν. Ειδικά για τους γιατρούς, περίθαψη, να τους μεταφέρεις, ελικόπτερα, λεφτά, τζάμπα, όλα αυτά. Άρα αφήστε αυτούς που θα πεθάνουν, τους αφήνετε, δεν πειράζει αυτοί, αφού θα πεθάνουν, θα πεθάνουν. Αυτοί που δεν θα πεθάνουν αμέσως, τους φαίνεται όλους και όλοι πακέτο πάμε με τη νέα Ελλάδα εκεί που θέλουν να τη βάλουν. Εντάξει, έχουμε πετάξει 150 νησιά, γύρω στα 3.000 συνολικά, αυτό δεν περάζει, αφού τους ώστε δεν τα αξιοποιούμε. Αφού είναι εδώ μας κουράζουν. Μας κουράζουν όμως. Πώς? Μας διαμόρφωσαν όμως και το χαρακτήρα τα πανάρχια χρόνια. Βεβαίως. Μην τσατίζεσαι. Απλώς κάνω την παράδειγμα. Κάνω συμπλήρωμα. Ναι, όχι, καλό. Στην πραγματικότητα, ακόμα και αν είστε βάρβαρος, δυσκολεύεστε να βγάλετε την Ελλάδα από τη Μεσόγειο. Το δεν είναι γραμμάτο. Δηλαδή λες εγώ θα τα σπάσω όλα, θα τους κάνω όλους, θα τους γαμίσω όλους. Εντάξει, η Ελλάδα στη Μεσόγειο όμως. Θέλετε να τη βάλετε δίπλα στην Κίνα και να βάλετε πιο γρήγορα ρούχα. Να μην έχουν τα προβλήματα μεταφοράς. Μπορεί να είμαστε και δίπλα στο Πακιστάν, να νιώθετε ότι πάτε στο κρατήριο. Ότι θέλετε πιο κοντά στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη, δίπλα στο άγαλμα της ελευθερίας που τους έδωσε εκεί πέρα ήταν όλοι πρόσφυγες. Τόπος είναι ιδανικός, γιατί δεν αλλάξουμε τον τόπο. Περίμενε, γιατί δεν κατάλαβα. Καλά, Παντελή, εμένα μου είπες ότι ήθελα να φύγουν. Γιατί αυτοί έχουν πρόβλημα τώρα. Εγώ τους προωθείω. Έχουμε σκεφτεί με τον Παντελή ότι στο τέλος, όσοι έχουν έρθει εδώ, θα πάμε και στις στατικές για να πάρουν πιο εύκολα. Από γιατρό και μαθηματικό κάτι θα βρούμε. Ακόμα και στη ρομποτική μπορούμε να σας χώσουμε. Όταν κοιτάζουμε λοιπόν την Ελλάδα με αυτόν τον τρόπο, ότι μπορεί να μετακινηθεί, θα τη μετακινούσατε με τη θάλασσα ή χωρίς τη θάλασσα. Με τον ίδιο. Εντάξει, τον ίδιο θα τον βρούμε κι αλλού. Μια χώρα.
μεγάλο πειραχτή, να ξέρεις. Μεγάλο. Αυτός φταίει που μου έφερε, εσείς φταίτε που κάθεστε. Ωραία. Άρα, το ξέρεις, το συγκριτικό πλεονέκτημα του ήλιου το έχουμε φάει στη μάπα. Υποτίθεται από τη βαριά βιομηχανία του τουρισμού και καταλήξαμε να πηγαίνουν όλοι στην Τουρκία και μετά να παίρνουν καραβάκι να πηγαίνουν στα νησιά μας. Άρα έχουν το καραβάκι, έχουν το βραχιολάκι, δεν μπορούν να αγοράσουν απολύτως τίποτα, γιατί τα έχουν αγοράσει όλα, είναι σκασμένοι και έχουν φάει. Και μετά εμείς τους βλέπουμε και θυμόμαστε ότι παλιά τους λέγαμε πάλι τουρίστες. Πάλι θα μας χάνουν στον δρόμο. Πάλι έστατε για να νοικιάσεις. Έχουμε γεμίσει με rent rooms. Τώρα δεν έχουμε πια αυτό το πρόβλημα. Συχάσαμε. Πηγαίνουν όλοι στα μεγάλα και μονάδες. Έρχονται μόνο για το καλύτερο, δηλαδή το καραβάκι. Άντε κάπου κάνουμε και μια υπέρβαση τώρα ένα ψαράκι στο λιμάνι που δεν έχουμε πια ψάρια για τους όσους έχουμε φέρει μόνο μπριζόλες. Αυτό δεν είναι το γαμάτο. Μοιάζει τουρίστας και να αρέσει, εγώ θέλω μπιφτέκι. Και είσαι σε λιμανάκι που είναι μόνο ψαράδες. Και λένε εντάξει, θα σας φέρουμε. Είναι από τη Νέα Ζηλανδία. Μπορούμε να βάλουμε την Ελλάδα στη Νέα Ζηλανδία. Από θάλασσα έχει. Τι θέλω να σας πω με αυτά τα παραδείγματα είναι ότι τώρα, με την κοιτάξετε λίγο πιο γεωπολιτικά την Ελλάδα, αυτό το σταυροδρόμι, είναι ότι αυτοί που είναι στο σταυροδρόμι θέλουν να είναι όλοι στον δρόμο. Στην πραγματικότητα, αυτοί που είναι στο σταυροδρόμι, οι άλλοι θέλουν να τους πετάξουν στον δρόμο. Κάπου αυτοί που είναι στο σταυροδρόμι θέλουν να πάνε μόνοι τους στον δρόμο, αλλά τελικά καταλήγουν στο πεζοδρόμιο. Και καταλήγουν στο πεζοδρόμιο για να ξαναβγούν στον δρόμο και να ξαναβρεθούν στο σταυροδρόμιο. Τώρα τα πιάσατε όλα. Έτσι και έτσι. Δεν μίλησα για το ποδέλο, που είναι μια ειδική περίπτωση πιο οργανωμένη. Τι θέλω να πω. Αν μπορούσαμε να μετακινήσουμε την Ελλάδα μέσα στη Μεσόγειο και θέλαμε να την βάλουμε δεξιά, αριστερά, πάνω κάτω, άμα την βάζαμε λίγο πιο κάτω, θα είχαμε μερικά θέματα όσο αφορά το κλίμα. Άμα την βάζαμε λίγο πιο αριστερά, θα ήμασταν πάνω κάτω εκεί που είναι η Ιταλία, δεν έχουμε πρόβλημα. Τους όσους ξέρετε ότι οι Ιταλοί δεν έχουν προβλήματα. Γιατί τα προβλήματα στην Ιταλία είναι οργανωμένα. Ακόμα και στο υψηλότερο επίπεδο. Εντάξει, άρα η αστυνομία έχει λιγότερα προβλήματα, εφόσον ασχολούνται άλλοι με αυτά τα προβλήματα. Όσο αφορά τη Γαλλία, ακουμπάει ίσα-ίσα τη Μεσόγειο και κάθε φορά αναρωτιέται πόσο κομμάτι τη Μεσόγειου έχει. Γιατί θέλει να το ζήσει, γιατί όταν είναι η μάχη είναι άλλο θέμα. Έχετε βέβαια και την Ισπανία, άμα θέλετε, και αυτή είναι μια χαρά. Εφόσον ξέρετε ότι παράγει καλύτερο Ελλάδα από εμάς. Ναι, εφόσον αγοράζει το δικό μας. Άρα εμείς το πουλάμε με βιτία, αυτοί μας το πουλάνε με μπουκάλια. Λέτε τι είναι γραμμένο εδώ. Το ίδιο κάνουν και οι Ιταλοί, μην ανησυχείτε. Άρα, αν θέλετε να είστε ένας μεγάλος παραγωγός ελαιόλαδου, μπορεί να πάτε στην Ισπανία και στην Ιταλία, εφόσον είναι ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Η Ισπανία είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός του κόσμου σε ελαιόλαδο και θα μπορεί να το κάνετε εφόσον πλέον επειδή έχετε κρατήσει τα ελληνικά στοιχεία, θα έχετε και μια μέθοδο να μεταφέρετε το λάδι που είχατε εδώ, να το φέρετε εκεί, να το πουλάτε από εκεί, ξανά εδώ. Όσοι δεν το πιστεύουν, να ξέρετε ότι η Κρήτη όταν είχε προβλήματα αγόρασε ιταλικό λάδι για να μην το πάρει από την Πελοπόννησο και να το πουλήσει ως κριτικό. Βέβαια τον εντόπισαν και δεν έχει πιο πρόβλημα. Το ανοίξει. Ενεργειακά τώρα. Ενεργειακά. Η Ελλάδα, θέλετε ή δεν θέλετε, βρίσκεται στην Ανατολική Μεσόγειο τώρα. Θα μπορούσε να ήταν στην Δυτική. Τα μεγαλύτερα αποθέματα του κόσμου σε υδρογονάνθρακες είναι στην Αρκτική. Αν θέλετε, μπορεί να πάμε Αρκτική. Εκεί πέρα τοπία, άδεια, χωρίς κόσμο, τουρισμός χωρίς κανένα πρόβλημα. Πάντα καθαρό, λευκό, κάπου μια αρκούδα. Έχει ψάρι, καλό. Δεν είναι να βάζεις το ψαρά, είναι πάντοτε φρέσκο, αν το πιάσεις. Και φώκες. Τα μεγαλύτερα αποθέματα λοιπόν είναι 25% φυσικού ηρεδίου όλης της γης. Okay.
Τώρα, αν κοιτάξετε τις περιοχές που βρίσκονται στον κόσμο, θα δείτε ότι από τις μεγαλύτερες περιοχές είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Άρα, εμείς είμαστε κοντά στην Ανατολική Μεσόγειο, μέσα ουσιαστικά, το ίδιο και η Κύπρος, ο Ελληνισμός. Είμαστε εδώ από την αρχή, γιατί μην ξεχνάτε τις Κυκλάδες, όπου η φωτιά είναι φως και όπου η πέτρα είναι μάρμαρο. Στη συνέχεια, μιλάμε για τον Ιπποκράτη, για τον Ασκληπιό. Το έχουν πάρει σαν παράδειγμα όλος ο κόσμος. Αν ξέρετε πόσες χώρες θα ήθελαν ο Ασκληπιός και ο Ιπποκράτη να είναι δικός τους, τη δικιά τους την πόλη. Και εμείς, άμα ρωτούσαμε ακόμα και στους φοιτητές μας να επαντελεί ακριβώς μερικά βιογραφικά στοιχεία από αυτούς, εκτός από τον Όρκο και αυτόν κουτσά στα λαβά, επειδή το λένε όλοι μαζί, κάτι θα πει άσκηση. Θα δεν είναι και τόσο κουραστικό να σηκώσει το χέρι, εδώ ο Θανάσης σηκώθηκε ολόκληρο σαν το χέρι, εφόσον το σηκώνουν όλοι οι άλλοι. Γιατί μην ξεχνάτε ότι για να σηκωθείτε, άμα σηκωθείτε όλοι, θα σηκωθείτε όλοι. Αυτό είναι πάλι εύκολο. Το θέμα μετά είναι να μην καθιστός. Το βλέπετε μερικές φορές στα αεροπλάνα. Σηκώνονται όλοι βιαστικά και βλέπεις δύο τελείς που κάθονται. Το πιο ωραίο ποιο είναι. Γιατί μετά τους περιμένουμε γιατί παίρνουμε το ίδιο λεωφορείο. Δεν μ' αρέσει να το κάνω αυτό. Περάστε. Θα με περιμένετε μετά κάτω. Έχουμε και τους άλλους, επειδή έχουμε εμείς το σύνδρομο του λεωφορείου, βιαζόμαστε να μπούμε μέσα στο αεροπλάνο, λες και θα φύγει χωρίς τους άλλους. Έτσι, όπου θα το πιάσω, τσάκ και μετά, να οι άλλοι. Και μετά κάποιος βλάκας λέει, θα τους περιμένουμε. Δεν είναι καλά τα πράγματα. Περιμένουμε δύο ανθρώπους από ανταπόκριση. Γιατί να φύγουμε χωρίς αυτούς. Βέβαια, όταν είμαστε αυτοί οι δύο στην ανταπόκριση, λέμε γιατί δεν μας περίμεναν. Γιατί μάλλον εμείς είχαμε αποφασίσει ότι αν μας συμβεί σε άλλον θα το κάναμε αυτό. Σας δίνω αυτά τα παραδείγματα να καταλάβετε το εξής. Πρώτα απ' όλα, η Ελλάδα ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό από ό,τι φαίνεται, οι Έλληνες δεν το έχουν καταλάβει, ακόμα και αυτοί που έχουν γεννηθεί μετά το 1981. Μ' αρέσει πάρα πολύ, βλέπω μερικούς που είναι νέοι εδώ, που έχουν γεννηθεί μετά το 1981. Εσύ γεννηθεί μετά το 1981. Ωραία. Είναι απλό όταν κάνετε έτσι με το χέρι, οι γυναίκες δεν απαντάνε. Κάνουν δίθεν σαν να έχει φύγει έτσι. Ωραία. Ή κάνουν ναι, αλλά κάνουν ναι για να περάσει το κύμα από πάνω. Μπράβο. Παρ' όλα αυτά όμως, συνεχίζετε να λέτε την έκφραση οι Ευρωπαίοι και εμείς. Που είναι βέβαια η απόλυτη ξεφτύλα, γιατί άμα έχεις γεννηθεί μετά το 81, δεν μπορείς να είσαι εμείς χωρίς να είσαι Ευρωπαίος. Οι άλλοι πιο παλιοί μπορεί να πούν. Να πούν, ας πούμε, εμείς, να πούμε του Καταλουκά τα πράγματα ήταν καλύτερα. Και οι Ευρωπαίοι εδώ δεν ξέρουν, ας πούμε, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η πρώτη οικονομική δύναμη στον κόσμο. Το ξέρετε? Δεν το ξέρετε. Λες τώρα, δεν ξέρουν ότι η Ευρώπη έχει τη μεγαλύτερη αγορά στον κόσμο, πιο μεγάλη από την Αμερική. Το ξέρεις? Δεν το ξέρεις. Εσύ που δεν μιλάς το ξέρεις? Όχι. Το πιο ωραίο ξέρετε ποιο είναι? Είναι ότι αυτοί που είναι εκτός το ξέρουν. Δεν έχει πλάκα. Ξέρετε βέβαια ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ο τρίτος παγκόσμιος πληθυσμός. Εκεί, ό,τι μας θέλει πάλι, όλη την πλέρια μας έχει φάει τώρα, ότι ήταν Gate 7 ή 21. Ο τρίτος πληθυσμός είναι μετά την Κίνα και την Ινδία, είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είδες εδώ το ματάκι, έφυγε το φρύδι, το φρύδι κρατήθηκε τη μασέλα, το φρύδι. Άρα έχει ενδιαφέρον λοιπόν, άμα το σκεφτείτε ορθολογικά τώρα,
Είμαστε λοιπόν στην πρώτη οικονομική δύναμη του κόσμου, στην μεγαλύτερη ΑΟΣ του κόσμου, στον τρίτο πληθυσμό του κόσμου και λέμε να πάμε αλλού να βρούμε ένα καλύτερο μέλλον. Πόσο κόπο να σκοτεινήσει, πώς σκεφτείς αυτό. Θέλει δουλειά, δηλαδή θέλει εξάσκηση. Δηλαδή είσαι στην πρώτη οικονομική δύναμη του κόσμου και λες θα πάω αλλού να βρω καλύτερη ζωή. Πού? Στον Άρη. Πιο ωραίο, οι άλλοι που είναι η δεύτερη, τρίτη, θέλουν να γίνουν την πρώτη. Άρα, τι γίνεται στην πραγματικότητα. Η δυσκολία που έχουμε στην Ελλάδα είναι ότι δεν σκεφτόμαστε ακόμα συνολικά ως ευρωπαϊκό πλαίσιο και σκεφτόμαστε ακόμα μόνο στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, έχουμε όλοι μας διπλώματα που είναι αναγνωρισμένα σε ευρωπαϊκό επίπεδο και μας επιτρέπουν να κυκλοφορούμε σε όλη την Ευρώπη. Έτσι. Αλλά μετά, όταν ρωτάτε στο μέσο Έλληνα που θα πάει, σας λέει Αμερική. Που όπως ξέρετε είναι μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι πολύ κοντά και μοιάζει με εμάς εφόσον έχει και αυτή λωρίδες. Ωραία. Στην πραγματικότητα, ξέρετε ότι οι περισσότεροι Έλληνες που πάνε στην Αμερική πάνε στην Ελλάδα και δεν πάνε στην Αμερική. Οι περισσότεροι Έλληνες που πάνε στη Γερμανία, που πάνε στην Αυστραλία, που πάνε στη Νότιο Αφρική και στην Αμερική, πάνε στην Ελλάδα. Ξέρετε πώς είναι αυτό το πράγμα? Αυτό είναι το ανάλογο. Το να πας εξωτερικό είναι μια χαρά, είναι πολύ καλό, ανοίγει το βλέμμα. Αυτό είναι το διαδίκτυο. Το να πας στο εξωτερικό, όπως βγαίνουν μερικοί, είναι το φάτσα βιβλίο. Φεύγω από μια παρέα για να πάω σε άλλη παρέα που είναι του ίδιου επίπεδου. Τώρα, όσοι έχουν φάτσα βιβλίο είναι λίγο χυσμένοι. Και εμένα μ' άρεσε γιατί βγήκε απόφαση από το Βέλγιο ότι καταπατά τα ανθρώπινα δικαιώματα. Του πήρες αυγούς αυτό, δεν το πήρες, το πήγες, το πήρες. Αλλά το χάρηκες που έκανε μια αλλαγή πριν και όχι μετά. Τι θέλω να σας πω? Θέλω να σας πω ότι όταν μεταφέρεστε για να πάτε αλλού, για να είστε στο ίδιο σε εσάς, δεν είναι το γελίο. Δηλαδή, πας για διακοπές και θα ήθελες να φας το ίδιο φαγητό που τρως στο σπίτι, να έχεις το ίδιο ωραίο κρεβάτι, να δεις το σύριαλ που βλέπεις και στο τέλος να αναρωτιέσαι γιατί πήγες εκεί, εφόσον να μην έχεις καθίσει στο σπίτι σου, το ίδιο ήταν. Συν βέβαια ότι πλήρωσες πολύ περισσότερα αυτά που θες να πάρεις. Άρα ή πάτε στο εξωτερικό για να δείτε κάτι πολύ γαμάτο, πολύ ξεχωριστό και λέτε ωραία, και μετά να σκεφτείτε τι κάνετε. Άρα το ανάλογο, θα μπω τώρα και στο ερωτικό πλαίσιο, οι γυναίκες λατρεύουν τους εραστές, αλλά παντρεύονται με άνδρες. Είναι συμμετρικό, εντάξει, απλώς. Άρα θα το πω λίγο τώρα πιο κινηματογραφικά. Μας αρέσει να πηγαίνουμε κινηματογράφο για 2 ώρες, να το βρίσκουμε τέλειο, αλλά μετά βιαζόμαστε να γυρίσουμε σπίτι για να δούμε το σύριαλ που βλέπουμε κάθε μέρα. Δηλαδή είναι ως ένα όριο. Άρα το θέμα μας δεν είναι ποια έργα πάμε να δούμε, είναι ποια σύριαλ βλέπουμε. Γιατί αυτό είναι η ζωή μας. Το άλλο είναι το έξτρα. Όταν ακούτε λοιπόν κάποιον που να λέει έχω δει την ταινία, πήρε τόσα Όσκαρ, βέβαια ευτυχώς που του έχουμε πει ότι πήρε Όσκαρ, δεν θα πήγαινε αλλιώς. Και μετά του λες ναι, αλλά τα σύριαλ που βλέπεις ποια είναι, και σας λέει κάτι σύριαλ και λέτε ο Θεός να φυλάει. Και λέτε πώς μπορεί να είναι ο ίδιος άνθρωπος. Και όμως είναι ο ίδιος άνθρωπος, γιατί την ταινία πάει να την δει μόνο εκτός. Άρα τώρα επανέρχομαι στα θέματα του εξωτερικού. Οι περισσότεροι Έλληνες που θέλουν να πάνε στο εξωτερικό πάνε για διακοπές. Αλλά βγαίνουν για διακοπές. Εμένα μου αρέσει επειδή μένω και στη Γαλλία, όταν μου λένε Παρίσι. Ξέρεις, γιατί έχει ο τρίφος που είναι στο να πει Παρίσι. Δεν μπορεί να πει τη λέξη κανονικά. Δεν μπορεί να πει Παρίσι. Αυτό δεν γίνεται. Παρίσι. Και λες τι είπε ο άνθρωπος. Άρα μετά βλέπετε όλους τους Παριζιάνους, οι οποίοι είναι κατσούφιδες, είναι στο μετρό, είναι έτσι. Δεν μιλάει ο ένας τον άλλον. Αυτοί είναι οι ευτυχισμένοι. Ο Έλληνας λοιπόν, όσο είναι χαζοχαρούμενος γιατί πάει για διακοπές, που μου ανησυχεί όσο αφορά το πολιτιστικό επίπεδο, πιάνει κατευθείαν τον πάτο του Disneyland, και αν δεν πάει στο Disneyland είναι σαν να μην έχει πάει.
Βέβαια, κανονίζει να έχει παιδιά για να έχει και μια δικαιολογία. Εντάξει. Αλλά είναι μερικοί που είναι ντόπλοι και σταράτες που μου θανάσει, μπορεί να πηγαίνει μόνος. Να πάω να δω το Μίκη. Από κοντά. Έτσι, μου έχει λείψει. Πηγαίνουν λοιπόν να δουν, άρα έχει πολύ ωραία, πάνε και βλέπουν τον πύργο του Άιφελ, τον Λούβρο και τη Disneyland. Όπως βλέπετε, αυτά τα τρία συμβαδίζουν. Δείχνουν αμέσως την ποιότητα, την νοητική, και μετά σας λένε τι ωραίο που ήταν. Έχει πολύ πλάκα. Εγώ αμέσως τι κάνω, ρωτάω τι καιρό είχε, χάλια, έβρεχε συνεχώς, αλλά ήταν πανέμορφο. Τώρα, αυτό το πράγμα το ρέει στην Ελλάδα. Και το πιο ωραίο ποιο είναι ότι πόσες μέρες πάτε διακοπές. Άρα, άμα θέλει να συζητήσει πραγματικά με ανθρώπους που πάνε στο εξωτερικό, συζητήσει με ανθρώπους που έχουν μείνει μερικά χρόνια μόνο. Και μετά να αναρωτηθείτε γιατί θέλουν όλοι να επιστρέψουν στην Ελλάδα. Και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν για να επιστρέψουν στην Ελλάδα, γιατί βέβαια τα έχουν αφήσει όλα και μετά για να ξαναπάρουν οποιοδήποτε πράγμα, τους λέμε εσείς δεν είστε ακριβώς Έλληνες. Α, ναι. Άμα είστε παιδιά Ελλήνων που έχουν μείνει στο εξωτερικό και εσείς γεννηθήκατε στο εξωτερικό, είστε εντελώς εκτός. Ξαφνικά όταν πηγαίνετε να πάρετε αφημί, θα σας εξηγούν ότι πάνω κάτω είστε Αλβανός. Ούτως είστε στην ίδια αγορά. Αυτό είναι πολύ καλό, σας κάνει καλό, γιατί έτσι βλέπετε τους Αλβανούς πιο θετικά. Και ναι. Η ιδέα που θέλω να αναδείξω είναι το εξής. Όταν επιλέγουμε έναν εραστή, δεν τον επιλέγουμε για να ζήσουμε μαζί του, αλλά για να πηδηχτούμε. Το λέμε το λεξιλόγιο των Ελλήνων που είναι από το παράθυρο. Άρα, έχει μια διαφορά. Ας πούμε, είναι δύσκολο μια γυναίκα να πει ότι δεν θα ήθελε καμία σχέση με τον Ντον Τζοβάνι. Αλλά δεν νομίζω να υπάρχουν και πολλές που θεωρούν ότι θα ήταν η γυναίκα του. Μη λέτε μόνο για την Ιταλία. Και ο Καζανόβα φαίνεται να είναι καλό κομμάτι. Το θέμα είναι για πόση ώρα. Άρα το πρόβλημα είναι, όπως ξέρετε, οι Έλληνες αγαπούν πάρα πολύ τις Ξανθιές, αλλά παντρεύονται με λαχρινές. Δεν είναι γαμάτο. Το πιο ωραίο βέβαια το μοντέλο που έχουμε της Ξανθής είναι η Μάριλιν Μονρό, η οποία ήταν με λαχρινή. Ίσως να το ξέρετε, να μην σας έχω στεναχωρήσει ξαφνικά. Με λαχρινές σας καθίσαν αμέσως. Στο έλεγα εγώ. Όχι, θα το πάρετε πάρα. Δηλαδή, άμα πεις έναν γκόμενο ξαφνικά, ξέρετε, εγώ έχω το ίδιο χρώμα μαλλιών της Μαριλίν Μονρό, αρχίζει να τον αντριγκάρεις. Τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι στην πραγματικότητα αυτό που μας έχει διαμορφώσει τα νησιά μας, την κουλτούρα μας, όταν κοιτάζουμε τα αποτυπώματα πάνω και το γενετικό υλικό ακόμα και στα μινοϊκά και μικυναϊκά και βλέπουμε ότι είμαστε οι ίδιοι συνεχόμενα, έχει πολύ πλάκα, γιατί όταν ο Παντελής σας είπε αυτή την κουταμάρα, έτσι, ήταν για να φανεί καλός, ο Παντελής είναι αθώος, του τύπου τώρα έχει δυσκολίες στην Ελλάδα, αλλά Παντελή να μου πεις ποια περίοδο δεν είχαμε δυσκολίες, για να ξέρουμε να μετακινηθούμε και στον χρόνο. Και δεν σας είπα, σήμερα όλα είναι επιτρεπτά, Καραμαζόφ, έχετε δικαίωμα να μετακομίσετε την Ελλάδα και χρονικά. Δηλαδή δεκαετία του 50, σας αρέσει, ας πούμε, ωραίες ταινίες, δεκαετία του 40, του 20 με την προσφυγιά, ήταν μεγάλες μετακινήσεις, τζάμπα, μαζικές κιόλας, δηλαδή ούτε λεωφορεία και τέτοια, κατευθείαν όλοι, 1 εκατομμύριο. Στους Βαλκανικούς πολέμους, βλέπατε τοπία, εντάξει, μετακινήσεις. Μπορεί να προτιμάτε και την κατοχή με την τροποκρατία, και αυτό, αν είστε ραγιάδες είναι μια χαρά, επιτέλους η ζωή σας έγινε ευτυχία, εφόσον θέλετε τόσο και τόσο να έχετε οθωμανικές τουαλέτες, τώρα τις έχετε. Άρα, άμα κοιτάξετε ορθολογικά και σας πω ας πούμε μια περίοδο για τη μερική, ο ειδικός που να μου πει ας πούμε την αρχαία Ελλάδα, να την επιλέξετε πολύ σωστά στις ημερομηνίες, γιατί να μην έχετε κανένα πρόβλημα περσικό. Εντάξει.
και μετά γίνεται πρόβλημα κολπικό. Να μην έχετε κανένα πρόβλημα με πελοποννησιακούς πολέμους. Βέβαια, άμα είστε από την Πελοπόννησο, εντάξει, μπορεί να μετακινηθείτε. Μ' αρέσει οι άνθρωποι που είναι από την Πελοπόννησο και ζουν Αθήνα. Είναι για θυμούνται τη Σπάρτη. Είναι όπως λέει ο Μίκης, η Ελλάδα είναι όμορφη από μακριά. Άρα, θα δείτε ότι ο ελληνισμός δεν είχε ποτέ μια εύκολη περίοδο. Ποτέ. Ακόμα και ο χρυσός αιώνας του Περικλή, που ήταν γαμάτος, ήταν γαμάτος επειδή ο Περικλής είχε λύσει δεν ξέρω πόσα προβλήματα, όχι επειδή τα πήγαιναν όλα με λίγα άλλα. Άρα, ο ελληνισμός έχει ένα θέμα για τους νεοέλληνες. Εντάξει, ο Παντελής τους ονομάζει σκεπτόμενους. Εγώ νομίζω σκεπτικιστές είναι καλύτερο. Άρα ο ελληνισμός από την αρχή έχει επιλέξει να είναι του χρόνου και όχι του χώρου. Σας το λέω και για τους πιο νέους που θα πάνε σε μερικά νοσοκομεία ή θα δουλέψουν, οι μερικοί δουλεύουν εδώ τους. Αρχικά θέλουμε να πάμε εκεί που είναι εύκολο. Μετά σκεφτόμαστε ότι εκεί που είναι εύκολα και τους άλλους. Άρα θα μας διώξουν εύκολα από εκεί που είναι εύκολα. Γιατί είναι ένα τσούρμα από πίσω που περιμένει να πάει στο εύκολο. Όταν ξέρουμε καλά τη θεωρία παιχνίων, και όχι μόνο επιφανειακά και ποικιονιακά, γιατί χαμογελάτε. Ξέρω, νομίζετε ότι λέω παρούφες. Άρα, όταν το κοιτάξετε θα καταλάβετε ότι αυτό που έχει σημασία για τον ελληνισμό είναι ότι επέλεξε δύσκολους χώρους για να μείνει. Γιατί αυτό που μπορούμε να αντιληφθούμε σε επίπεδο στρατηγικής, που παρεπιπτόντως την επινοήσαμε εμείς, γι' αυτό κοιτάξτε πώς λέγεται η λέξη στρατηγική στο εξωτερικό. Θα δυσκολευτείτε να αναγνωρίσετε τη λέξη. Είναι λόγω προφοράς. Σκεφτήκαμε ότι συμφέρει να είσαι σε ένα δύσκολο μέρος, το οποίο δεν είναι τόσο προσβάσιμο από τους άλλους, για να μπορείς να μείνεις. Γιατί όλοι μας μπορούν να μετακινηθούμε, λίγοι από εμάς μπορούν να μείνουν. Όλοι μας μπορούν να κάνουμε μια επίθεση, λίγοι από εμάς μπορούν να κρατήσουν άμυνα. Και σπανιότατοι μπορούν να κάνουν αντεπίθεση. Άμα πάρετε το Μέγα Ρέσταρο, που μπορεί να πείτε ότι ταξίδεψε αρκετά, ήθελε να δει την άκρη του κόσμου για να το πει στην Ελλάδα. Είναι ακριβώς αυτό που κάνετε εσείς όταν πηγαίνετε για ταξίδι. Πάτε για ταξίδι, τη μεγαλύτερη ρουφιανιά που μπορώ να σας κάνω είναι να σας κόψω όλους τους φίλους σας αμέσως μετά το ταξίδι. Και να μην μπορεί να το πείτε σε κανέναν ότι πήγατε εκεί. Ξαφνικά σας κόβω τα πόδια, γιατί τώρα, δηλαδή φανταστείτε ας πούμε, ότι βγάζετε φωτογραφίες, θέλετε να πείτε στους δικούς σας πόσο γαμάτο είναι εκεί που είστε, εντάξει, και να μην έχει σήμα. Να μην μπορείς να πάρεις τηλέφωνο, που αυτό είναι σαν να έχεις κόψει τη γλώσσα των Ελλήνων, των προσφάτων, και να μην έχεις τρόπο επικοινωνίας. Μετά φτάνεις σπίτι σου, παίρνεις τηλέφωνο, τη μάνα σου, τον πατέρα σου, όλους τους πάντες, κανένας δεν απαντάει. Φανταστείτε τη φάτσα σας. Ουσιαστικά είναι σαν να μην έχετε πάει. Διότι αυτό είναι το ωραίο με τους Έλληνες, κάνουν ό,τι μπορούν για να επιστρέψουν μετά από ταξίδι. Άμα το σκεφτείτε λοιπόν ότι είμαστε δομημένοι σαν τα λιμάνια. Οι περισσότεροι από εμάς θεωρούν ότι τα λιμάνια είναι για να φεύγουμε. Τα λιμάνια είναι για να επιστρέφουμε. Και όχι για να φεύγουμε. Για να φύγετε από μια ακτή η οποία μπορεί να είναι χάλια είναι πολύ εύκολο. Για να επιστρέψετε σε μια ακτή που είναι χάλια είναι πάρα πολύ δύσκολο. Άρα από τα πρώτα πράγματα που σκέφτηκαν οι ναυτικοί είναι να φτιάξουν το λιμάνι τους έτσι ώστε όταν επιστρέφουν να είναι εύκολο να ξαναμπούν.
είναι ακριβώς αυτό που φτιάχνουμε εμείς. Άρα, αν θέλετε να μάθετε πραγματικά τι θέλετε, να σκεφτείτε το εξής. Σας βοηθάω τώρα πρώτα. Βλέπεις ότι είμαι της βραδέας δράσης, όχι της άμεσης. Είναι ζωρητική προσέγγιση. Όταν επιλέγουμε να βγούμε με κάποιον, λέμε συχνά ότι είναι για να ζήσουμε μαζί του ή μαζί της. Αυτό είναι για μικρό χρονικό διάστημα. Άμα θέλουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα, βέβαια το ξέρω μόνο οι μεγάλοι εδώ, είναι για να πεθάνουμε μαζί του και μαζί της. Είναι μια μικρή διαφορά. Άρα, αν θέλετε να μάθετε, αν πραγματικά θέλετε να φύγετε από την Ελλάδα, θέλω να φανταστείτε πού είναι ο τάφος σας. Τι σας έπιασε τώρα? Και ξέρετε, όλοι πεθαίνουμε. Ακόμα και οι βλάκες που δεν το πιστεύουν. Είναι ένα πρόβλημα που έχει λυθεί. Ξέρετε όλοι που θα είστε? Μπορείτε να μου πείτε πόσοι από εσάς θα είναι στο εξωτερικό? Εντάξει, δεν πάω. Δεν πειράζει. Το κάνουμε έτσι εδώ και αιώνες. Ωραία. Σημασία λοιπόν είναι το εξής. Για να μην μπερδευόμαστε. Είναι πολύ καλό να πας στο εξωτερικό, για ταξίδι, βέβαια. Είναι πολύ καλό ακόμα και για να εργαστείς σε κάποια περίοδο, αλλά το θέμα είναι με ποιον στόχο και είναι τα δεδομένα. Άρα, στην πραγματικότητα, μην κάνεις σαν τους ψηφοφόρους. Ξέρετε, αυτή την περίοδο οι ψηφοφόροι δεν ψηφίζουν πια για αυτόν που θέλουν, ψηφίζουν εναντίον αυτού που δεν θέλουν. Και μερικές φορές, για τα ελληνικά δεδομένα, τα νέα παιδιά δεν είναι ότι θέλουν να πάνε στο εξωτερικό. Είναι ότι δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα. Και μετά δεν θέλουν να μείνουν ούτε στη χώρα που έχουν πάει. Αλλά δεν το ξέρουν από την αρχή. Άρα, σε επίπεδο στρατηγικής έχει μεγάλη σημασία να ξέρετε πώς πάει το τέλος. Η θεωρία παιχνιών βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Όταν κάνετε διαπραγματεύσεις, συμφέρει να εξετάσετε πρώτα το τέλος, μετά το προτέλος, μετά το ενδιάμεσο και μετά την αρχή. Ενώ εμείς έχουμε την τάση να κοιτάζουμε πρώτα την αρχή, μετά το ενδιάμεσο, το προτέλος και στο τέλος την έχουμε πατήσει. Γιατί δεν σκεφτήκαμε πώς θα παίξουμε στους επόμενους γύρους. Άρα, άμα το σκεφτούμε λοιπόν ορθολογικά, είναι το εξής. Το να μείνει κάποιος εντελώς στο το πλαίσιο των σπουδών του στην Ελλάδα είναι μια επιλογή. Το να πάει στο εξωτερικό και να εμπλουτιστεί είναι και αυτό μια επιλογή. Μπορεί και να εμπλουτιστεί επί τόπου. Υπάρχουν και ξένοι καθηγητές που έρχονται εδώ, πηγαίνουν, ερχόμαστε. Μετά το τι ονομάζουμε εξωτερικό. Ονομάζουμε εξωτερικό εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί με την ελεύθερη διακίνηση, με την ελεύθερη κατοίκηση, με το δικαίωμα ψηφοφορίας στις ευρωπαϊκές εκλογές, το να το ονομάζουμε εξωτερικό είναι λίγο οριακό. Άρα φαντάζομαι ότι εννοείται εντελώς εξωτερικό. Και βέβαια εννοείται, εφόσον σας αρέσει πραγματικά το εξωτερικό, ένα εξωτερικό που δεν υπάρχουν Έλληνες. Έτσι δεν είναι? Ένα εξωτερικό που θα έχει δουλειά. Ωραία. Ένα εξωτερικό που θα έχει δουλειά, αλλά χωρίς Έλληνες. Τι απαραίτητα? Το όχι που πάει. Είδατε όχι... Εξωτερικό εννοούμε εκτός Ελλάδος, όχι εκτός Ευρώπης. Ωραία. Άρα, άμα πάτε, ας πούμε, στη Βουλγαρία, είστε στο εξωτερικό. Είσαι στο εξωτερικό. Μπράβο. Άρα, φαντάζομαι ότι είναι πολλοί που θέλουν από εσάς να πάνε στη Βουλγαρία. Αν υπάρχουν καλύτερες συνθήκες, ναι. Ναι, αυτό σας λέω. Άρα, στη Βουλγαρία υπάρχουν Έλληνες. Σωστό. Τότε τι το συζητάμε? Εγώ ρωτάω για μια περιοχή που να μην υπάρχουν Έλληνες για να είμαστε σε αληθινό εξωτερικό, γνήσιο, χωρίς να μας θυμίζει τα δικά μας. Μα Σαν παντού Σουδάν, ας έχει. πούμε. Πώς? Σαν το Σουδάν.
Γιατί όχι. Μια χαρά Θα χώρα. βελτιώσει τη ζωή μας. Το θέμα είναι αν έχει τη ζωή ή ύπαρξη. Το θέμα μας είναι να πάμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας. Ναι, το θέμα είναι να έχει πρώτα ζωή για να την βελτιώσει. Γιατί οι περισσότεροι από εμά έχουν ύπαρξη και έχουν δουλειά που είναι αγκαρία και όχι επάγγελμα που παράγει έργο. Άρα να βελτιώσει τη ζωή σου είναι απλώ για να πάρει περισσότερα λεφτά για να κάνει αυτό που έκανε. Είναι ένα σωστό μέσο για να βελτιώσει τη ζωή σου, δεν τη βελτιώνει αλλιώς. Όχι, είναι ένα σωστό μέσο να πα πιο γρήγορα προ το θάνατο, για να μην έχει παράγει τίποτα για την ανθρωπότητα, αλλά δεν πειράζει την ανθρωπότητα. Στα 25 σου δεν σκέφτεσαι ότι θάνατο. Είναι λάθος. Ελπίζω να μην έχετε στα 25 σας τώρα. Σου σκέφτεσαι τη ζωή σου, όχι το θάνατό σου. Ναι, άρα εσείς είστε στα 25 τώρα. Εγώ δεν θα εξαρτηθώ, μιλάμε για τα νέα παιδιά σήμερα. Αφήστε τα νέα παιδιά να εκφραστούν μόνα τους. Το θέμα μας είναι πάντα το ίδιο. Είναι πολλοί μιλούν για μας, ενώ εμείς δεν μιλάμε. Άρα το θέμα ποιο είναι. Είναι ότι όταν θέλουμε πραγματικά να κάνουμε μια μεγάλη αλλαγή, πρέπει να σκεφτούμε από πριν τι εννοούμε μια μεγάλη αλλαγή. Όταν κάποιος παίζει έναν ρόλο στο θέατρο και του βάζουν ρόλους, ας πούμε, κωμικούς και ξαφνικά τους λένε σε ενδιαφέρει να κάνεις τραγωδία. Βέβαια με ενδιαφέρει. Τι είναι. Του λες, εντάξει, άμα είναι πολύ νέος, του λες, εντάξει, θα σου πω τι είναι τραγωδία, μετά θα πεις, εντάξει, δεν θέλω ακριβώς αυτό, δεν γελάνε ποτέ. Κάπου γελάνε, αλλά είναι με δεύτερο βαθμό. Εντάξει. Άρα, το θέμα μας είναι, γνωρίζουμε το άλλο που θέλουμε. Άρα, νομίζω ότι είναι καλό να υπάρχει ένα ενδιάμεσο, το οποίο, εγώ το λέω πολύ πρακτικά, όταν βλέπετε παιδιά, το βλέπω εγώ στον επαγγελματικό προσανατολισμό, λέει, ας πούμε, εγώ θέλω να είμαι νευροχειρούργος. Λέω, πολύ ωραία. Του βάζω ένα τεντό στο χέρι. Μόνο αυτό. Δεν κάνω κανένα άλλο. Και όταν βλέπω ότι αυτό κάνει έτσι, λέω, εντάξει, μπορείς να σκεφτείς και δεύτερη ευκαιρία. Γιατί αλλιώς το μυαλό του άλλου είναι μαγιονέζα. Άρα, άμα το επιτρέπεις, είναι εντάξει. Αλλά το θέμα είναι ότι μερικά πράγματα, θα τα πούμε ελληνικά, τα skills, ξέρετε, πρέπει να έχουμε μερικές προδιαγραφές βασικές, ας πούμε, ούτε καν θεμελιακές, βασικές. Εντάξει. Άρα, κάποιος που θέλει να κάνει κάτι το πολύ πρακτικό, με μεγάλη λεπτομέρεια και έχει το χέρι του που τρέμει, μπορεί να είναι, ας πούμε, θεωρητικός του μυαλού, αλλά όχι να κάνει αυτό στη χειρουργική επέμβαση. Προσπαθώ να σας πω λοιπόν ότι όταν θέλουμε να κάνουμε μια στρατηγική επιλογή, αυτό που έχει σημασία είναι να δούμε πρώτα τα εμπόδια. Και όχι το στόχο. Πρώτα τα εμπόδια. Άρα έχουμε τον στόχο, ο οποίος δεν έχει επιλεχθεί από τη στρατηγική γιατί είναι έξω στρατηγικής οντότητα. Αυτός πρέπει να ενσωματωθεί στη μεταστρατηγική που έχει όραμα, και αν έχει όραμα η μεταστρατηγική, τότε μπορεί να υλοποιήσει τον στόχο μέσω της στρατηγικής που θα επιλεχθεί βασισμένη πάνω στα εμπόδια. Το παράδειγμα απλό που δίνω, γιατί βλέπω ότι τώρα έχετε αλλάξει ύφος, δεν χαμογελάτε πια, όταν σας βάλουν να τρέξετε 110 μέτρα εμπόδια, δεν πρέπει να τρέξετε 110 μέτρα και μετά να σας βάλω ένα εμπόδιο, δύο εμπόδια, τρία εμπόδια. Είναι τοποθετημένα από την αρχή. Άρα, θα τρέξετε με έναν διαφορετικό τρόπο από το να μην έχει εμπόδια. Ο στόχος παραμένει ο ίδιος, είναι να φτάσετε στο τέλος και καλύτερα πρώτος. Αλλά αν έχετε μόνο αυτόν τον στόχο, τότε είναι σαν να είστε στο εκατοστάδιο που δεν έχει εμπόδια. Άρα, η επιλογή του στόχου δεν είναι αυτή που θα δώσει τη στρατηγική της επίλυσης. Είναι η επιλογή των εμποδίων που θα υπερπηδήσετε, που θα δώσει τη στρατηγική, που θα υλοποιήσει το στόχο. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, γιατί πολύ συχνά και οι νέοι, όπως έλεγε ο κύριος, δεν ξέρουν να εντοπίσουν καλά τα εμπόδια. Το στόχο είναι μια χαρά. Και γι' αυτό, όπως ξέρετε, όταν είμαστε πολύ μικροί, μας λένε όταν θα είσαι μεγάλος, τι θα γίνεις. Το πιο ωραίο τώρα στην Ελλάδα είναι ότι ακόμα και να είσαι 40, μπορείς να του πεις όταν θα είσαι μεγάλος, τι θα γίνεις. Το πιο ωραίο βέβαια είναι ότι σου λέει δεν ξέρω. Εντάξει. Μην ανησυχείτε, όπως το ξέρετε, το ξέρουν οι φοιτητές, είναι εκεί που σπουδάζουν. Σπουδάζουν φοιτητές. Τι σπουδάζεις, φοιτητής.
Γιατί σπουδάζει, γιατί δεν θέλει να βγει ακόμα στον εργαστηριακό χώρο, γιατί δεν ξέρει τι έχει επιλέξει ακόμα. Εγώ θυμάμαι στην αρχή, όταν είχα τους πρώτους φοιτητές, ο στόχος τους ήταν να έχουν διδακτορικό. Τώρα ο στόχος τους είναι να περάσουν αρκετά χρόνια να ξέρουν τι θέλουν. Άρα φτάνουμε σε ένα επίπεδο που να έχουμε ανθρώπους που να πηγαίνουν στο μεταπτυχιακό, το οποίο το θεωρούν σαν δεύτερο πτυχίο, μόνο και μόνο γιατί δεν έχουν ακόμα επιλέξει προς τα που θέλουν να πάνε. Σου λέει, θα χάσω 2 χρόνια ακόμα και μετά θα δω. Μετά φτάνουν ακόμα και στο διδακτορικό. Και βέβαια αυτοί οι άνθρωποι τελειώνουν ένα διδακτορικό με 8 χρόνια σπουδών και είναι ανίκανοι, πρόσεχτε τα πω τώρα, ανίκανοι να γράψουν ένα άρθρο. Εκτός από το διδακτορικό τους. Η ορολογία του Dieudonné για τους μαθηματικούς, το λέω για τους μαθηματικούς για να μην ευρεάσει τους γιατρούς, είναι μαθηματικός είναι αυτός ο οποίος έχει κάνει δημοσίευση μόνος του μετά το διδακτορικό του. Σας φαίνεται πολύ αυθαίρετο σαν κριτήριο. Ξέρετε πόσοι λίγοι μένουν? Ενώ ας πούμε στην Ελλάδα λέμε μαθηματικός είναι αυτός που έχει το πτυχίο του. Άρα όπως ξέρετε αυτός που έχει το μεταπτυχιακό λέγεται σούπερ μαθηματικός. Και αυτός που έχει το διδακτορικό λέγεται υπερ σούπερ μαθηματικός. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις παραπάνω εφόσον είσαι ήδη μαθηματικός. Στην ιατρική δεν θα τολμούσε κάποιος να είναι 4 χρόνια και να λέει είμαι γιατρός. Φαντάζεστε? Δεν έχετε σκεφτεί πως είναι παράξενο στους άλλους τομείς να τολμούμε? Το πιο ωραίο γιατί όταν έχετε κάποιον που έχει ένα πτυχίο στα μαθηματικά και συναντάει κάποιον που έχει διδακτορικό, λέει «Γεια σου συνάδελφε». Πού πας ρε Καραμήτρο? Δηλαδή θεωρείς ότι τα 4 χρόνια είναι τα ίδια με τα άλλα 4 που ήταν μετά και δεν το ξέρω εγώ. Στην πραγματικότητα, όταν γίνεται αυτή η συνάντηση, ξέρετε ποια είναι αυτή η συνάντηση? Είναι η συνάντηση καθηγητή-φοιτητή. Ο συνάδελφος που νομίζω ότι είναι συνάδελφος, επειδή το λεξιλόγιο δεν έχει αλλάξει, στην πραγματικότητα είναι ένας φοιτητής από τον άλλον. Αυτό είναι. Άρα, να μην μπερδευόμαστε, δεν είναι ταξικό. Η ιδέα είναι ότι ο Dieudonné λέει μετά το διδακτορικό είσαι αυτό που έκανες μόνος σου. Χωρίς καθοδήγηση, χωρίς να σου πει τα 3/4 του άνθρωπου. Αυτό θα δείτε ότι είναι πολύ σπάνιο και το έχουν πολύ λίγοι και δεν είναι προετοιμασμένοι. Και δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι που υποφέρουν, γιατί τελειώνουν ακόμα και με ένα διδακτορικό και τελικά δεν τα βγάζουν πέρα, άρα σιγά σιγά τι κάνουν, προσπαθούν να βρουν μέσο. Άρα μην ανησυχείτε, υπάρχει λύση εφόσον υπάρχουν καθηγητές πανεπιστημίων που έχουν μία δημοσίευση. Και βέβαια όχι μόνοι τους. Ναι, υπάρχουν αυτοί. Τέλος πάντων, είναι αρκετά σπάνια, γι' αυτό είναι καλό. Το θέμα είναι ότι μερικές φορές αυτοί οι καθηγητές πανεπιστημίου αξιολογούν ανθρώπους που έχουν το 10πλάσιο ή το 20πλάσιο δημοσιεύσεων αυτών. Και τις αξιολογούν μόνο και μόνο από τα περιοδικά που έχουν πει χωρίς να τις έχουν διαβάσει. Επανέρχομαι λοιπόν στο δικό μας ζήτημα. Το πρόβλημά μας ποιο είναι? Είναι πρώτα ο εντοπισμός των εμποδίων. Πρώτος. Μετά, οι ικανότητές μας. Οι ικανότητές μας. Γιατί μπορεί να εντοπίσετε ένα εμπόδιο, αλλά έχετε την ικανότητα να το ξεπεράσετε. Να σας δώσω ένα παράδειγμα που παίρνω εγώ στο άλμα εις ύψος. Η μεγάλη διαφορά, εγώ θεωρώ ότι αυτός που πηδάει είναι αυτός που είναι ικανός να πηδήξει το ύψος του. Άμα είναι 1,50 και πηδήξει 1,50, για μένα είναι κάποιος που πηδάει. Άμα είναι 1,90 και κάνει 1,90, είναι η ίδια κατηγορία. Βλέπετε, δεν το βάλω με την. Τελείως καταντάμε στο μπάσκετ που είναι ο άλλος διάστημος και τη βάζει έτσι. Έτσι. Είναι στα 2,30. Η μπάλα όταν τη βλέπετε στο χέρι του νομίζετε ότι έχει μπαλάκια. Όταν παίρνετε εσείς με το δικό σας το χέρι λέτε μα πώς το κρατάει. Και όλος την παίρνει έτσι, τη χουφτώνει, τη κρατάει έτσι και τη βάζει. Κοιτάξτε παιδιά, βάλτε το πιο πάνω, θα δείτε πώς είναι. Άρα, ξαναέρχομαι τα εμπόδια, οι ικανότητές μας, τα γούστα μας,
το τεράστιο θέμα. Άμα μπείτε σε ένα χώρο εργασίας, όπου εσείς μπαίνετε χωρίς να το γουστάρετε και είστε μαζί με κάποιον που είναι συνάδελφος και αυτός το γουστάρει, η διαφορά κάνει τη διαφορά. Και σε βάθος χρόνου όλο και χειροτερεύει. Γιατί αυτός το γουστάρει, το θέλει, έχει μεράκι, έχει φιλότιμο, θα το ξεσκίσει το θέμα. Ενώ εσύ το βαριέσαι και κοιτάς απλώς πόσα θα πάρεις λεφτά για να καλυτερεύσεις τη ζωή σου. Όλος δεν το κοιτάζει αυτό. Αυτά που παίρνει τα χρήματα, τα παίρνει παρεμπιπτόντως για το έργο που παράγει και τον ευχαριστεί. Γιατί μερικές φορές αυτό που δεν σκεφτόμαστε είναι, ας πούμε, θέλετε να κάνετε μια δουλειά και να παίρνετε, ξέρω εγώ, 2-3 χιλιάρικα, 5 χιλιάρικα που σας θέλετε. Ξέρετε κάτι, μερικές φορές το χειρότερο που μπορεί να σας συμβεί είναι να σας τα δίνουν και να σου λένε τα παίρνεις έτσι, αλλά μην δουλεύεις. Στην πραγματικότητα στον τομέα εδώ, θα ήταν καλό να το κάνουμε μερικές φορές. Να του λέγαμε, πάρτα, να σε παρακαλώ, μην ξαναμπείς στη χειρουργία. Εντάξει. Γιατί εμείς μετά πρέπει να τρέχουμε ή να διορθώσουμε τις μαλακίες σου. Οι οποίες βέβαια επίσημα δεν υπάρχουν πουθενά, εντάξει. Καταγεγραμμένες όχι. Αυτό ήταν καλό. Το θέμα είναι ότι ούτε αυτό δεν έχουμε τα κόψα να το κάνουμε, να το πούμε. Είσαι άσχετος. Μη μας εμποδίζεις το έργο μας. Θέλω να σας πω ότι αν σας το έκαναν αυτό και σας έδιναν τα λεφτά που θέλετε να πάρετε από τη δουλειά σας, θα ήσασταν δυστυχισμένοι. Θα σου έλεγαν είσαι απαξιών. Είσαι ένα τίποτα, αλλά πάρε 3.000. Αλλά μην ξανάξεις, μην με πρίζεις. Θα έρχονται αυτόματα στην τραπεζά σου. Νιώθεις άνετα. Λες τώρα, τι μου λες. Άρα, μην μπερδεύεστε. Άμα γουστάρετε αυτό που κάνετε, τότε θα παράγετε έργο και θα είναι ζωή. Άμα δεν το γουστάρετε, θα είναι εργασία, σιγά σιγά θα γίνει δουλεία. Και θα το λέτε στους φίλους σας, χρησιμοποιώντας τη λέξη βιοποριστικά. Τι ιδέα λέξη. Πώς τολμήσαμε και βάλαμε τη λέξη βίο πάνω σε αυτό το πράγμα. Αυτό πάνω κάτω είναι για να εξηγήσουμε ότι δουλεύουμε σε ένα περίπτωρο, σε ένα Luna Park και το ονομάζουμε ζωή, γιατί δεν έχουμε άλλη επιλογή. Τώρα τα γούστα σας είναι σχετικά εύκολα, νομίζουμε στην αρχή. Στην πραγματικότητα τα γούστα μας έχουν μερικά χαρακτηριστικά που δεν τα εντοπίζουμε από την αρχή. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Εγώ εξετάζω τα μικρά παιδιά και τους λέω συνήθως ποιο είναι το master ISO. Αλλά ξέρουν όλα να απαντήσουν ότι γράφουν με το δεξί με το αριστερό, παίζουν με το δεξί με το αριστερό το πόδι. Και όταν τους λέω λοιπόν ποιο είναι το μάτι οδηγός, αναγκαζόμαστε να κάνουμε το τεστ για να καταλάβουμε. Έχει ενδιαφέρον όταν το κάνουμε σε μια οικογένεια να δουν οι γονείς ότι τα παιδιά δεν έχουν το ίδιο master eye. Θα μου πείτε τι μας νοιάζει το master eye. Τώρα, αν δεν κουνηθείτε καθόλου και σας κάνω αυτό το τεστ, θα δείτε ότι θα εξηγήσει πολλά πράγματα από αυτά που έχετε κάνει για να καθίσετε μέσα σε αυτή την αίθουσα. Ενώ φαίνεται να είναι ότι καθίσετε εντελώς τυχαία. Μετά δεν είναι ακριβώς εντελώς τυχαία, γιατί καθίσετε και δίπλα από γνωστούς, που αυτοί μπορεί να σας έχουν φέρει εκεί που το master eye τους συμφέρει. Άρα δεν το είχατε εντοπίσει. Δηλαδή να είστε στην πόρτα, την επόμενη φορά να το κάνεις αυτό, παίρνεις ας πούμε τη φίλη σου και της λες το master eye ποιο είναι το δικό σου, για να ξέρω που θα καθίσουμε. Φαντάσου τι θα κάνεις. Γιατί στην πραγματικότητα όταν παρακολουθούμε κάποιον, το παρακολουθούμε πιο πολύ από το ένα μάτι παρά από το άλλο. Άρα μας συμφέρει να το βάλουμε σε κάποια θέση. Το λέω αυτό γιατί τα γούστα μας νομίζουμε αρχικά ότι είναι αυθαίρετα. Δεν είναι εντελώς αυθαίρετα όλα. Είναι μερικά που προέρχονται από συνήθεια. Είναι μερικά που μας θυμίζουν παιδικές αναμνήσεις και μας αγγίζουν. Είναι οι μουσικές. Το λέω ας πούμε ειδικά για τις γυναίκες. Όταν ακούτε μερικές μουσικές, ξέρετε αυτά τα ποιοτικά που λέμε. Αν καταλάβατε. Αρχίζει με την κάψα.
ξαφνικά μόλις ακούτε 3 νότες, σας πιάνει κάτι. Εμάς δεν μας πιάνει γιατί είμαστε βόδια, αλλά μετά μας εξηγούν σε πιάνει, άμα με πιάσεις θα με πιάσει και εμένα. Δεν υπάρχει τίποτα το ιδιαίτερο. Στην πραγματικότητα αυτό έχει γίνει μόνο μέσω Παύλοφ. Δεν έχει σχέση με εσάς. Έχει σχέση ότι εκείνη την περίοδο ήσασταν ερωτευμένοι, βγήκε αυτό το τραγούδι εκείνη την περίοδο, στο οποίο δεν θα δίνατε καμία σημασία αν είχε βγει άλλη περίοδο. Αυτό δεν είναι τραγούδι που γουστάρετε. Είναι τραγούδι από σπόντα. Το οποίο, προσέξτε, ενώ είναι από σπόντα, κάθε φορά που θα τα ακούτε θα σας αγγίζει ακριβώς όπως το σκυλί σαλιαρίζει όταν ξέρει ότι χτυπάει το κουδούνι. Αλλά δεν έχει καμία σχέση με το κουδούνι. Αλλά μην μπερδεύεστε και κάνετε, ξέρετε, παίρνετε το κοχύλι, επειδή είναι δίπλα από τη θάλασσα, κάνετε έτσι και λέτε ακούω τη θάλασσα. Πόσο μαλάκες πρέπει να είναι. Δηλαδή, άρα, άμα πάρετε ένα κουτί, μια κονσέρβα, ακούτε την κονσέρβα. Ενώ όλοι ξέρετε, ειδικά εσείς, ότι ακούμε απλώς την κυκλοφορία του αίματός μας. Αλλά δεν σκεφτόμαστε ότι αυτό ακούμαστε. Σκεφτόμαστε ότι επειδή είναι κοντά στη θάλασσα, σίγουρα θα ακούω τη θάλασσα. Δηλαδή, τι βαθμό νοημοσύνη πρέπει να έχεις να το πιστέψεις αυτό. Εντάξει, γίνεται. Άρα, άμα ακούσω κάποιον που μου λέει «Μ' αρέσουν τα κοχύλια, γιατί όταν το βάζω εδώ ακούω τη θάλασσα». Αυτό δεν είναι γούστο. Αυτό λέγεται βλακεία. Αλλά να ξέρετε ότι υπάρχουν και γούστα βλακείας. Ναι, και αυτά. Αυτά θα πρέπει να τα αποφύγετε σιγά σιγά, άμα θέλετε να κάνετε μια στρατηγική ορθολογική. Τελείως θα σας βάλουν σε λανθασμένο πλαίσιο. Τώρα λοιπόν σας έχω πει ότι ένα από τα εμπόδια που έχετε είναι να εντοπίσετε ποια είναι τα γνήσια γούστα σας και ποια είναι τα γούστα από σπόντα. Τεράστιο θέμα. Και άμα δείτε λοιπόν τα γνήσια γούστα σας και βασιστείτε πάνω σε αυτά για να θεμελιώσετε τη στρατηγική σας, θα έχετε άλλη ζωή. Και όχι ζωή από σπόντα. Για μένα ο στόχος σας δεν είναι να είστε εκτός ή εντός. Είναι αν εσείς θα παράγετε έργο. Και μπορώ να σας πω ότι πολλοί πάνε αλλού και δεν παράγουν απολύτως τίποτα. Απλώς περνάει η ζωή τους μέχρι να ψοφήσουν. Στο ενδιάμεσο θέλουν να ψοφήσουν λίγο πιο κοντά. Και μετά είναι πώς πέρασαν τα χρόνια. Άρα το πρώτο θέμα που πρέπει να έχετε στο μυαλό σας, και το λέω επειδή υπάρχουν και μεγαλύτεροι, είναι να λες όχι πώς πέρασαν τα χρόνια. Τι όμορφα που πέρασαν. Τεράστιο θέμα αυτό. Τεράστιο. Δηλαδή, ας πούμε, να ανεβάζετε ένα θεατρικό έργο, να κάνετε πρόβες του σκοτωμού, να γίνει η παράσταση η πρώτη, να είναι μια επιτυχία και μετά το θυμάσαι αυτό το πακέτο και να λες τι όμορφα που πέρασα. Ενώ το άλλο είναι, κάνετε πρόβες, είναι σκατά, είναι χάλια η παράσταση και λέτε πώς πέρασαν οι εβδομάδες, γιατί δεν κάνατε τίποτα. Απλώς σπρώξετε μερικές εβδομάδες από τη ζωή σας και πήγατε λίγο πιο κοντά στο θάνατο χωρίς να το καταλάβετε. Με το έργο διαστέλλεται ο χρόνος. Δεν περνάει πιο γρήγορα. Περνάει πιο ευχάριστα. Είναι διαφορετικό. Κανένας χρόνος δεν περνάει πιο γρήγορα. Ευτυχώς που δεν έχει πεθάνει ο Άινσταϊν, είναι μια ακούει αυτή την αιτία. Αλλά στην πραγματικότητα είναι ότι πώς περνάει πιο ευχάριστα. Άρα, για να περάσει πιο ευχάριστα, υπάρχουν δύο τρόποι. Να είστε παραγωγός χαράς και αυτό να σας παρέχει με τα χαρά. Τεράστιο θέμα αυτό. Γιατί άμα είστε απλώς χαρούμενοι, η χαρά φθείρει. Αν είστε μεταχαρούμενοι, δυναμώνετε.
Άρα η μεταχαρά είναι όταν μπορώ να προκαλέσω τη χαρά στον άλλον. Να τον βλέπω χαρούμενο. Το βλέπετε μερικές φορές με τα παιδιά σας. Σίγουρα να έχετε μια προσωπική χαρά και το βλέπετε μετά το παιδάκι σας που του κάνετε ένα δώρο και να είναι δηλαδή super duper χοροπηδάκι και τέτοια. Και σου παράγει μεταχαρά, όχι χαρά, πίνεις εσύ που έχεις ανοίξει αυτό το δωράκι που για σένα είναι ασήμαντο, ενώ για αυτό είναι το πάνω σου. Δηλαδή δεν είναι. Και το βλέπεις και λέτε, πω, τι αθώο που είναι. Και πόσο χαμογελάτε. Και δεν γραμμόταν, αυτό είναι ζωή. Αυτό είναι. Να έχετε μαθητές που να βγαίνουν από το μάθημά τους, να λένε ακόμα και πλάκες, ας πούμε, στα αγγλικά, γιατί τους έχετε μάθει αγγλικά. Και να τους βλέπετε χαρούμενους. Κάτι κάνω. Κάτι έκανα και σήμερα. Κάτι έκανα και σήμερα. Είναι καλό το βράδυ να λέτε κάτι έκανα σήμερα. Μην βάζετε το πρόγραμμά το πρωί. Και μερικές φορές την πατάμε, δεν κάνουμε τίποτα. Άρα, ποιο είναι το ποσοστό παραγωγής έργου μέσα στον χώρο εργασίας. Αυτό είναι το θέμα που πρέπει να εντοπίσετε πολύ γρήγορα. Αν αυτό το ποσοστό είναι τεράστιο, τότε έχετε επιλέξει τον επάγγελμά σας και δεν θα πάτε ποτέ στη δουλειά. Αν αυτό το ποσοστό είναι πολύ μικρό, τότε θα θέλετε συνεχώς να κάνετε κάτι άλλο. Γιατί δεν είναι η σωστή επιλογή. Άρα να θυμάστε, για να τελειώσω, ότι πρέπει να τελειώσω σε κάποια φάση, για να μην σας πρίζω άλλο, ότι το σημαντικό είναι να θυμηθείτε ότι η ελευθερία έχει μεγάλο κόστος. Μεγάλο κόστος. Οι φοιτητές το βλέπουν πολύ γρήγορα. Όταν κάνουν μια εξεταστική, τους αρέσει να έχει α, β, γ, δ. Γιατί έτσι μπορούν να κάνουν, θα κάνω πρώτα αυτό, μετά θα βγάλω αυτό, μετά. Και το κοιτάζουν σχεδόν μηχανικά, αλγοριθμικά θα λέγαμε. Το χειρότερο που μπορεί να σας συμβεί είναι να σας κάνω απλώς μία ερώτηση. Και να πρέπει εσείς να βρείτε το α, β, γ, δ για να λύσετε την ερώτηση. Αυτά δεν μας αρέσουν αυτές. Γιατί λέμε πού το πάει αυτή την εκφώνηση. Άρα λέω το εξής. Κοιτάξτε το πρόβλημά σας στα σύνθεση. Και θα ήθελα να τελειώσω με αυτό που λέει ο Einstein. Λέει στο τέλος της ζωής, μιας όμορφης ζωής, βλέπεις τη ζωή, το έλεγε για τον Πόλο Λόσμαν, γιατί είχε πεθάνει ο καημένος και του είπα πώς νιώθεις, εσύ Einstein. Λέει, με αυτά που έκανε αυτός ο άνθρωπος, τώρα που πέθανε, είναι σαν να τέλειωσε ένας πίνακας. Άρα, εγώ θα ήθελα να σας ευχηθώ όταν θα πεθάνετε, οι φίλοι σας να πούν τουλάχιστον τι όμορφος πίνακας για τη ζωή σας. Και άμα μπορούν να πούν και άξιος ή άξια, τότε νομίζω θα έχετε επιλέξει ανθρώπινα αυτό που ήρθατε να κάνετε μαζί μας. Δηλαδή, να παρέχετε ένα έργο για την ανθρωπότητα και όχι για την πατσαγούρα της κοινωνίας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, καλή συνέχεια.